Λοιπόν, transponder clone σε super chip, το παίρνουμε, μπρος παίρνει. Τώρα θα κάνουμε το remote control. Το έχουμε κάνει generate στο X-Horse, σύμφωνα με το μοντέλο του αυτοκινήτου και το κλειδί που μοιάζει με το αληθινό. Για να βρούμε πιο remote control να κάνουμε generate και να το γράψουμε μέσα σε αυτό. Αυτό είναι με το καλώδιο. Λοιπόν, πόρτα ανοιχτή και μία φορά μίζα κλείνουμε. Κλείνουμε πόρτα, ανοίγουμε πόρτα, κλείνουμε πόρτα, ανοίγουμε πόρτα. Μία και κλείνουμε. Εδώ. Μία, δύο, τρεις. Κλείνουμε την ασφάλεια. Ανοίγουμε τη μίζα. Κλείνουμε την ασφάλεια. Και πατάμε το κλείδωμα. Ωραία. Βγάζουμε. Ανοίγουμε. Κλείνουμε. Και δουλεύει.